Όπως είπα, η πιο έντονη εικόνα, αυτό που καταγράφηκε, αυτό που έμεινε, ας πούμε, κυρίως, ουσιαστικά, αυτό, σαν εικόνα, ήταν αυτό το λευκό με τα μαύρα φαντάσματα των δέντρων. Ήταν ένα, θα το χαρακτήριζα, γδαρμένο τοπίο. Δηλαδή, μου θύμισε το κόκαλο. Έχει γδαρθεί το δέρμα και έχει μείνει το κόκαλο. Σκέφτομαι κάπου εκεί ότι πρέπει να κινηθώ. Δηλαδή, αυτά τα φαντάσματα, με κάποιο τρόπο. Θα χρησιμοποιήσω την τεχνολογία, όπως φαίνεται και όπως συνηθίζω, και ελπίζω μέσα από κάποιες τεχνικές, θέλουν κάποια δουλειά βέβαια, να καταφέρω να βάλω και το θεατή σε μία σχέση με αυτό το έργο. Δηλαδή θα θέλω πολύ να υπάρχει μία επαφή. Επαφή, κυριολεκτό όταν λέω επαφή, με το έργο και με μια κίνηση, ένα ζωντάνεμα της εικόνας. Πάντως σίγουρα με μια λιτότητα αυτή που είχε στην πραγματικότητα αυτή η εικόνα, αυτό που λέω το λευκό με το μαύρο, η γραμμή και το κενό. Στο βιωματικό εργαστήριο είχα την δυνατότητα να συλλέξω αρκετές εικόνες οι οποίες αναφέρονται, εικόνες και ήχους, που αναφέρονται σε ένα περιβάλλον καταστροφής, όπως τα καμένα δάση, τα καμένα χωριά, οι άνθρωποι, οι φυσιογνωμίες των ανθρώπων, όλο αυτό το υλικό, αλλά επίσης και κάποιο υλικό που αναφερόταν σε ένα περιβάλλον διαμετρικά αντίθετο, ένα περιβάλλον που ήταν πλούσιο σε φυσική ζωή και σε ανάπτυξη. Όλο αυτό το υλικό μαζί με κάποιο υλικό από άλλους τόπους και χώρους που έχει μια έμμεση ή άμεση αναφορά σε όλο αυτό που συνέβη εκεί, θα είναι το υλικό πάνω στο οποίο θα στηριχθώ για να δημιουργήσω μια εγκατάσταση μέσα στο χώρο. Αυτή η εγκατάσταση θα είναι οπτικοακουστική, δηλαδή θα αναφέρει τη συγκινούμενη εικόνα και ήχο και ανάλογα με τις δυνατότητες που θα υπάρχουν και τον χώρο που θα δημιουργηθεί, πιθανόν να έχει κάποια στοιχεία διάδρασης. Τις ημέρες που περιδιαβάζαμε τα χωριά και τα βουνά της περιοχής της Ηλίας, με φρίκη και απελπισία μάζευα καμένα απομεινάρια αυτής της συμπεριφοράς μας. Μέσα στα καμένα δέντρα, μέσα στα καμένα μαύρα χώματα, ένα πεταμένο πριόνι, καμένοι συλλέκτες ρετσίνας, τα μαύρα δέντρα με τη ρετσίνα πετρωμένη απάνω τους. Αυτά όλα ήταν στοιχεία που όσα μπόρεσα τα μάζεψα. Το έργο που έχω πρόθεση να δουλέψω θα ξεκινάει ακριβώς από αυτή τη διαπίστωση, την πικρή διαπίστωση της αδιφαγίας μας, του αλόγιστου αρμέγματος του κόσμου που μας περιβάλλει. Είναι μία διαπίστωση που θριαμβεύει γύρω μου και επιβεβαιώνεται κάθε μέρα. Θα χρησιμοποιήσω φωτογραφίες σαν υλικό για τη δουλειά αυτή, που τράβηξα εκείνες τις ημέρες στους τόπους εκείνους, τα αντικείμενα που μάζεψα στους καμένους αυτούς τόπους, σαν στοιχεία μαρτυρίες που ελπίζω να λειτουργήσουν καταγγελτικά.